Και συνεχίζοντας την παράδοση που η Κάρολ ξεκίνησε πριν από 4 χρόνια, προσπαθήσαμε καταρχήν να διοργανώσουμε τον περίπατο για τη ζωή. Η Κάρολ προσπάθησε να βοηθήσει σε έναν τομέα που είναι τόσο σημαντικός, αλλά παράλληλα και τόσο προβληματικός στο νησί μας. Σήμερα δεν θα μιλήσουμε για το καρκίνο. Θέλουμε να σας αφήσουμε να φύγετε από εδώ με ένα πολύ θετικό μήνυμα και ένα πολύ θετικό συναίσθημα. Απλά μόνο να σας δώσουμε ένα μήνυμα. Προσπαθήστε να κάνετε τις εξετάσεις που χρειάζεται όσο πιο συχνά γίνεται, γιατί ένα πρόβλημα που έχει διαγνωστεί νωρίς είναι και πιο εύκολο να το ξεπεράσουμε. Να σας ενημερώσουμε ότι το μηχάνημα για τη χημειοθεραπεία που έχουμε παραγγείλει έχει φτάσει στο νησί και περιμένουμε τους τεχνικούς να έρθουν να το καταστήσουν σωστά στο νοσοκομείο μας ώστε να μπορεί να λειτουργήσει. Πριν σας πούμε ένα αντίο, θέλουμε να ευχαριστήσουμε την Κάρολ που παρόλο που δεν μπορούσε φέτος να ήταν εδώ μαζί μας, η βοήθεια και η καθοδήγηση ήταν πολύ σημαντική για μας. Ήταν το καλύτερο εγχειρίδιο που μπορούσαμε να έχουμε. Επίσης να ευχαριστήσουμε τα ξενοδοχεία Hilton, Cleopatra και Cartabis για όλη τους τη βοήθεια, τα σούπερ μάρκετ Πρώτον, Louis και Center Point στην Καζάμενα και Carrefour στην Αντιμάχη για την προσφορά τους σε νερά και αναψυκτικά, όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης που εκτύπωσαν την πρόσκλησή μας, την Τζέσικα και την Ενριέτα. Ενριέτα, where are you? Και την Ενριέτα Κόπες για όλη τους τη βοήθεια και βέβαια όλα τα μέλη της Επιτροπής που αυτές τις μέρες έχουν τρέξει πάρα πολύ. We just want to thank everybody for coming out tonight to support us. What Carol started 4 years ago in her attempt to help a very important but very problematic area in our island, we just wanted to help her and do one more time the walk of life. Today we're not going to talk about cancer. We just want to leave you with a positive message and a positive feeling about the walk. Just to remind you everybody, keep your checkups up and make sure you get everything done that you need to. A problem diagnosed early is a problem better solved. Just to an update, the machine that we ordered for the chemotherapy is in Coast Island and we're waiting for the technicians to come out and install it properly. Before we say goodbye, we want to thank Carol that although she couldn't be here today, her support and guidance was very important for us. We also want to thank Hotels Hilton, Cleopatra and Cartabis for their help. Supermarkets Proton, Louis and Center Point in Kazamena and Carrefour in Andimancha for their offers of drinks, and all the press for printing out our invitation. Finally, we want to thank Jessica and Henrietta for collecting donations, and of course Michelle and all the other members of the committee for doing so much. Thank you everybody for